Η γριά με τα μπουλόνια. Τώρα, τι συμβαίνει με τη γριά, εντάξει, με τις γρίες, θα πεθάνουν κάποτε γρίες, ήταν κάποτε νέες, πέρασαν μια διαδρομή καλή-κακή, τώρα δεν ξέρω, δεν έχει σημασία από αυτό. Σημασία όμως έχει αυτή η ρόδα, η οποία εμφανίζεται παραδόξως όποτε γουστάρει η ρόδα αυτή, η ίδια. Και από ό,τι βλέπουμε, όταν ξεβιδωθεί ένα πουλόνι, υπάρχει μια τρύπα από πίσω. Και όπως είπα προηγουμένως, ότι οι τρύπες, ο άνθρωπος σκέφτεται ότι υπάρχουν κίνδυνοι διάφοροι μες στις τρύπες, ας πούμε, και μπορεί να βάλει ενδοσκόπια για να δει τι γίνεται μέσα. Αλλά δεν έχουν σημασία αυτά. Σημασία έχει τι είναι η τρύπα και τι εμπεριέχει μέσα της. Η τρύπα, λοιπόν, είναι, καταρχάς δεν είναι αντικείμενο. Αντικείμενο είναι ένας σωλήνας, ο οποίος έχει μια τρύπα στη μέση του και τυχώματα γύρω-γύρω, ένα λούκι, ας πούμε, είναι ένα αντικείμενο. Η τρύπα, σαν έννοια, δεν είναι αντικείμενο. Άρα, λοιπόν, μπορεί να συμβαίνουν πολλά πράγματα εκεί πέρα μέσα, ταυτόχρονα να μην συμβαίνει και τίποτα. Όμως, στη διάρκεια, ας πούμε, της ανθρώπινης ιστορίας και του ψαξίματος και της έρευνας περί τρυπών, καταλάβαμε ότι, αντιληφθήκαμε δηλαδή, ότι η τρύπα είναι ένα πολύ μεγάλο τμήμα παραγωγής πολιτισμού, χωρίς να είναι αντικείμενο. Δηλαδή, σαν έννοια, η τρύπα. Σαν αντικείμενο όμως, είναι η τρύπα ενός σωλήνα, είναι η τρύπα η οποία υπάρχει παντού, δηλαδή όλα τα πάντα είναι μια τρύπα. Η τρύπα των οφθαλμών, η τρύπα του στόματος, των ρουθουνιών, των αυτιών, η τρύπα της αναπαραγωγής, η τρύπα της συνουσίας, όπου δύο ουσίες ενώνονται και δημιουργείται ένα είδος, τέλος πάντων, σε όλο το ζωικό βασίλειο. Η τρύπα, η μαύρη τρύπα στο σύμπαν, στην οποία αναιρούνται όλοι οι νόμοι της φυσικής, γνωστής φυσικής. Η τρύπα της ψύχωσης, όπως λέει ο Λακάν και ο Φρόιντ, ότι κανείς δεν κατάφερε να ξεφύγει από τα χείλη της μαύρης τρύπας της ψύχωσης. Και γενικά, ενώ υπάρχουν τρύπες παντού, δημιουργούμε και τρύπες εμείς, φτιάχνοντας τρυπάνια, φτιάχνοντας ποτήρια, ας πούμε. Τα ποτήρια έχει μια τρύπα εδώ πέρα και από κάτω μια άλλη τρύπα όταν το φτιάχνουν. Το τσιγάρο έχει μια τρύπα εδώ, η οποία έχει μέσα ένα φίλτρο κτλ. Τα ξέρουμε όλοι αυτά, ας πούμε. Υπάρχουν τετράγωνες τρύπες, τρυπάνια, όλα τα τρυπάνια κάνουν τρύπες στρογγυλές. Αλλά υπάρχουν και τρυπάνια, όπως το τρυπάνι του ρελό, π.χ., το οποίο ανοίγει τρύπες τετράγωνες, κατά 99%. Εντάξει, δεν μπορεί να το κάνει. Ο κύκλος είναι μια τρύπα. Άμα φτιάξουμε έναν κύκλο, δηλαδή, και του ανοίξουμε, κόψουμε το μέσα του, θα γίνει μια τρύπα, η οποία θα έχει πάχος έτσι κι αλλιώς, γιατί θα την κάνουμε πάνω σε ένα χαρτί ή ξέρω εγώ πού. Φυσικά μπορούμε να θεωρήσουμε ότι και τα σημεία είναι τρύπες.
Δηλαδή κάνουν ένα σημείο με ένα μολύβι και το βλέπουμε σαν τρύπα. Θα μου πεις τώρα ο Ηράκλειτος είπε ότι σημείων εστί ου μέρος ουθέν, δηλαδή δεν έχει έκταση. Ένα σημείο χ σε μία ευθεία σε όλη τη μάνα, ας πούμε, στο σύμπαν, που φανταζόμαστε, ας πούμε, είναι ένα σημείο το οποίο δεν έχει έκταση, αλλά στο μυαλό μας, εφόσον είναι σημείο, μπορεί να έχει μια τρύπα, ας πούμε, χωρίς έκταση. Αυτά τώρα είναι μαθηματικά για άλλη ιστορία, τέλος πάντων. Λοιπόν, υπάρχει η τρύπα του Μέμπιους, η οποία είναι μια τρύπα που τα τυχώματά της και το μέσα και το έξω είναι ταυτόχρονα. Τρύπα του Μέμπιους, μεγάλη εφεύρεση, το φίλο μας το Μέμπιους. Και γενικά τρύπες παντού και μέσα στις τρύπες συμβαίνουν πολλά πράγματα. Δηλαδή και όλο το σύμπαν είναι μια τρύπα, ας πούμε, και το Big Bang που λένε έγινε από μια τρύπα, που έσκασε η τρύπα. Μπορεί να μην ήταν και τρύπα, τέλος πάντων. Και έτσι δημιουργήθηκε κάτι το οποίο, εκτός από παραγωγή πολιτισμού και αντικειμένων, δηλαδή οι τρύπες φτιάξανε τη βιομηχανική επανάσταση. Δηλαδή τρυπάνια, βίδες, καρφιά, ιστορίες. Και εδώ πέρα λοιπόν, αυτά τα λέω τώρα, για ποιο λόγο τα λέω. Διότι μέσα στην τρύπα τη συγκεκριμένη αυτήν εδώ, που έχει δισεκατομμύρια, το οποίο μπορεί να είναι αλληγορικά ή με διάφορους τρόπους, ξέρω εγώ, δισεκατομμύρια, το οποίο μπορεί να κάνεις ό,τι γουστάρεις, έτσι, άμα έχεις δισεκατομμύρια, κάνεις ό,τι θες. Σχεδόν. Δεν μπορεί να βάλεις, ας πούμε, μπορεί να βάλεις και τριτομάτι επιτυχία, ας πούμε, και διάφορα αργότερα. Λοιπόν, όλη η ιστορία αυτή είναι η γριά με τα μπουλόνια, το βιβλίο δηλαδή, είναι λόγω αυτής της τρύπας. Δηλαδή, ήρθε αυτή η ρόδα από το πουθενά, αυτή που ήταν εκεί πέρα, να πάω στο βιβλίο λίγο τώρα, η οικονόμος, φώναξε διάφορους τύπους, τέλος πάντων, οι οποίους θα τους δίναμε στο βιβλίο, οι οποίοι, εντάξει, είναι τύποι καθημερινοί, αλλά τραγικοί ήρωες, δηλαδή αυτοί οι οποίοι μπορεί να πέσανε μέσα στην τρύπα της ψύχωσης, όπου εκεί πέρα γίνεσαι τραγικός ήρωας, ειδικά με ερωτευμένος π.χ. Όταν είσαι ερωτευμένος και πέσεις στη μαύρη τρύπα της ψύχωσης, καθάρισες, ας πούμε, στην καλύτερη πας στα μπουζούκια και κλαις. Φώναξε κάτι τύπους, τέλος πάντων, οι οποίοι είναι ψιλορεμάλια. Που τους βρήκε τώρα, εντάξει. Ποιος θα πήγαινε τώρα σε ένα σπίτι, μια οικονόμο χοντρή, έναν κυπουρό, ας πούμε, και μια γριά η οποία δεν είναι και εκεί. Μπορεί να μην υπήρξε και ποτέ αυτή η γριά, ας πούμε. Φώναξε κάτι τύπους και όπως τους φώναζε και καθόντουσαν σε ένα χολ, τέλος πάντων, με έναν καναπέ ή μια σόμπα εκεί και διάφορα. Εμφανίστηκε και η ρόδα. Αυτοί λοιπόν λένε τι είναι αυτό τώρα εδώ πέρα το πράγμα, ας πούμε, στα καλακαθούμενα, μια πράσινη μεταλλική ρόδα με κάτι κόκκινα μπουλόνια επάνω, ας πούμε. Το μυαλό τους πήγε, μπορεί να είναι καμιά βόμβα, ας πούμε, μπορεί να είναι κανένα περίεργο αντικείμενο επικίνδυνο, τέλος πάντων, αλλά και απ' την άλλη ο άνθρωπος έχει πάντα την... Στην υγεία σας. Ο άνθρωπος έχει πάντα την περιέργεια, είναι περίεργων, πολύ περίεργο. Σου λέει τι γίνεται εκεί πέρα, άμα ξεπλώνει κανένα μπουλόνι, θα γίνει δηλαδή. Και έτσι ταυτόχρονα σκέφτονται μες στο μυαλό τους ότι μπορεί να είναι μια βόμβα ραδιενεργή και αν ξεπλώνει το μπουλόνι μπορεί να κραγεί, ή
άμα το ξεβιδώσουμε και το βάλουν στη θέση του, πάλι θα εκραγεί. Δηλαδή το θέμα είναι ότι ό,τι κάνουμε προσπαθούμε να το ξαναβάλουμε στη θέση του. Η περιέργεια πάντα υπερισχύει, ας πούμε, γιατί ο άνθρωπος είναι παθιασμένο, και λέει ας ξεβιδώσουμε μια βίδα. Ξεβιδώσουμε μια βίδα και φοβούνται ταυτόχρονα, έτσι, ότι μπορεί να είναι και επικίνδυνο αυτό που κάνουν. Ταυτόχρονα σκέφτονται ότι μπορεί να την ξαναβιδώσω όμως και τα πράγματα να έρθουν στα ίσια τους. Ξεβιδώνουν λοιπόν τη βίδα, πέφτει η βίδα κάτω, προσπαθούν να την ξαναβιδώσουν. Όχι, εσύ την έβγαλες, μια βίδα ήταν εκεί, άλλη ήταν εκεί. Τέλος πάντων δεν συμβαίνει και τίποτα. Όμως μέσα είναι το κουτί της Πανδώρας. Τα δισεκατομμύρια είναι εκεί. Θα τα πάρουν. Θα παίξουν με αυτά. Θα περπατήσουν. Θα μπουν σε δρόμους οι οποίοι είναι άγνωστοι. Και φυσικά ξεκινάει έτσι και το παραμύθι, το οποίο τι είναι? Ότι μέσα από μία τρύπα η οποία έχει τα πάντα ξεκινάς μία περιπέτεια. Τώρα θα μου πεις, άμα το αναλύσουμε και τα λοιπά, όλη η ζωή είναι μια περιπέτεια και ξεκινάει από μια τρύπα. Δηλαδή από μια τρύπα μπαίνει, το ζώριο βγαίνει, μπαίνει σε μια τρύπα, προχωράει και τρυπάει το άριο. Πάλι δημιουργείται μια τρύπα. Και έτσι ξεκινάει όλη η ζωή. Έτσι λοιπόν και εδώ πέρα στη γριά με τα μπουκόνια ξεκινάει μια περιπέτεια λόγω μιας τρύπας, η οποία είναι σαν ένα κοντινό μέλλον, γιατί το μακρινό μέλλον δεν μπορούμε τώρα να το... Αλλά μπορούμε να πούμε ότι εντάξει, ότι μετά από 15-20 χρόνια, 30 ας πούμε, τα ποτήρια θα είναι ηλεκτρονικά και το κρασί θα αυτοδημιουργείται μόνο του μέσα με το μούστο. Θα βγάζει μούστο, ας πούμε, να γίνεται κρασί. Τι κρασί θέλεις, σατό μαργκό, θέλεις μπουργκινιόν και τα λοιπά και τέτοια. Μπουργουνδίας, θέλω να πω, Μπουργουνδίας, θα γίνεται από μόνο του. Τέλος πάντων, αυτά τώρα είναι λίγο παρανοϊκά. Το θέμα είναι ότι ξεκινάει μία περιπέτεια η οποία είναι σε ένα κοντινό μέλλον, αλλά ταυτόχρονα αναλύει και πώς σκέφτεται ο άνθρωπος και πού πηγαίνει. Πού πηγαίνουμε. Κάπου πηγαίνουμε. Θα μου πεις, πάλι ξαναγυρίζουμε στην ιστορία του Καβάφη που λέει ότι η διάρκεια και η διαδικασία είναι σπουδαιότερη του αποτελέσματος. Ναι, γιατί και ποιο είναι το αποτέλεσμα όμως, έτσι. Λοιπόν, τώρα ποιο είναι το αποτέλεσμα, σιγά σιγά θα το δούμε μες στα βιβλία. Καλή σας μέρα και θα επανέλθω αργότερα.